Τώρα βέβαια έχουμε και τα ψαλίδια τα ηλεκτρικά, είναι πιο γρήγορα. Αλλά η παράδοση παλιά που ήθελε κατά τις 10 του Απρίλη περίπου να ξεκινήσουν το κούρημα. Τότε το κούρημα το πρώτο. Το πρώτο κούρημα λέγεται κουλουκούρισμα. Κουλουκούρισμα. Κούρημα πρώτα την κοιλιά, γύρω-γύρω την κοιλιά, την ουρά, από κάτω τέλος πάντων από την προβατίνα. Και μετά αργότερα προς τα τέλη του Μαΐου κόρμα και το υπόλοιπο. Το πράγματα για λόγω της ζέστης για να μην μπορεί να προχωρήσει. Όλα και για να πάρει τα κάνανε. Όλα με μυαλό για να εξυπηρετηθεί το ζώο. Και το ζώο και οι ίδιοι γιατί έχουν το μαλλί το οποίο χρησιμοποιούν για τις ανάγκες. Φτιάχναν όλα τα ρούχα τους, τα στροσίδια τους, όλα τα εφαντά που ήταν, τότε γινόταν όλα εφαντά. Τώρα στη Σωτήρα υπάρχουν οικογένειες που να κρατάνε το μαλλί και να κάνουν κάποιες επεξεργασίες. Θυμάται κανένας τέτοιο? Στη Σωτήρα όχι, είναι βέβαια 2-3 οικογένειες που έχουν κάποια λίγα πρόβατα. Κάποιοι που ήρθαν από ορεινά χωριά και έχουν κατοικήσει τώρα εκεί, έρχονται το χειμώνα και το καλοκαίρι θα ξαναπάρουν και μετά μετά στα χωριά. Θυμούνται δηλαδή και τις περαιτέρω διαδικασίες του μαλλιού. Ναι. Τότε στο κούρεμα, να πούμε ότι το κούρεμα ήταν και σαν κάτι σαν πανηγύρι. Ξένανε κανένα, πήγαιναν και παρέες για να μπορέσουν. Δεν μπορούσε ένας, αν είχαν 200 πρόβατα ξύλινα θα έκανε και 10 ουρείς μαζί. Τους οποίους για να τους πληρώσουν, αντί για πληρωμή, είχαν το γλέντι μετά. Γενικά η παραγωγή ήθελε παρέα, γλέντι και πανηγύρι. Μα πρόβατα χορεύανε, μα τσίπουρα βγάζανε. Πάντα έτσι παλιά. Όλους δεν τα έκανε ο άνθρωπος. Στα χωράφια πήγαινε όλος ο κόσμος όταν έξω στα χωράφια, όλοι πηγαίναν μαζί στις δουλειές, όλα. Και στα γλέντια. Τότε κόσμο γλεντούσε πιο πολύ, γλεντούσε στα σπίτια και σε κάποιες διαδικασίες που είχαν. Τις δουλειές, όπως είπαν, όπως είναι τα νυχτέρια, όπως είναι τα τσίπουρα που λέγαμε, όπως είναι το παμπέλια. Μια χαρά ζούσαν. Αυτό έχω να πω. Μπορεί να ήταν φυσικά τα πράγματα, να μην είχαν τις ανέσεις που ζήσαμε τα τελευταία χρόνια, αλλά ήταν πολύ κοντά οι άνθρωποι ένας με τον άλλο και στη δουλειά και στη χαρά. Ήταν όλοι μαζί. Και να τους αρέσει έτσι. Και σιγά σιγά τώρα και λέω κρίσεις θα τα θυμηθούμε και μάλιστα να μην πούμε, τα πούμε και τα νοσταλγούμε κιόλας εκείνα τα χρόνια. Οι πιο μεγάλοι βέβαια εμείς τα νοσταλγούμε πραγματικά. Γιατί ήταν όμορφα χρόνια. Λοιπόν, μέσα σε λίγα λεπτά αυτό το έργο έχει αδειάσει εντελώς. Ναι, η προβατένα κάθεται υπομονετικά από ό,τι βλέπουμε. Ναι, είναι φοβερό αυτό, γιατί πώς γίνεται. Συγγνώμη κιόλας, είναι θέμα γνωριμίας. Είναι σχέση. Είναι θέμα σχέσης. Ναι, γιατί τώρα αν το πιάνω εγώ ή κάποιος άλλος, φαντάζομαι θα αντιδρούσε. Εντάξει, είναι λίγο ήσυχο. Είναι και καλό πρόβατο. Πρόβατο όνομα και πράγμα. Καλά, Πάντα ολοκληρώστε. παίζει ρόλο η σχέση. Η σχέση, έτσι. Είστε έτοιμοι. Έχει φύγει όλο το τομάρι δηλαδή. Μαντέλα μου, τι έγινες εσύ? Καλό καλοκαίρι πια, δεν έχω τι να σου πω. Αγάπη μου, είσαι γλύκα. Είσαι όμορφο. Αυτό το έχετε για γάλα, έτσι? Ναι, είναι για παραγωγή. Έτσι, γιατί κάποιοι εδώ από τους τριγύρω είπαν τι ωραίο θα ήταν στη σούβλα, ας πούμε. Για τη σούφλα. Δεν Δυστυχώς δεν θα τους κάνουμε τη χάρη. Κάνει γαλατάκι. Ωραία. Τέλεια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Μπράβο.